Ο Πάντος δεν μπορεί να τα πει αυτά γιατί ξέρουν ότι είναι δικός μου. Δεν κάνει. Έτσι, ναι, βέβαια. Αυτός δεν μπορεί να βγει ποτέ να πει. Δεν τον αφήσει ποτέ. Ναι, να σου πω κάτι. Αυτός θα βγαίνει να λέει ο Παπαδόπουλος με έφτιαξε. Ναι, το Σούλη, τον Παπαδόπουλο. Δηλαδή έλυσε τον πύργο. Αμιόλα. Το μπούσταρο. Να σου πω κάτι, Ταμπίζα. Μίλησα με Ταμπίζα και του λέω ετοιμάζομαι να έρθω με τον Κυρνίκο για να πάμε στο Μουλίνιο. Τι είπε? Ναι, να έρθει. Μου λέει το κυνηγάω. Προσπαθώ να βρω το μάνατζερ του να... Μπράβο, να την κοπανίσουμε, να προλάβουμε λίγο. Ναι, τι κάνεις? Τίποτε, ησυχία, είμαστε καλά. Είχα καιρό να σ' ακούσω, πες. Πού στο Πανελλήνιο θα είσαι στο μάτς? Σήμερα όχι, δεν την πάω, δεν κατεβαίνω με τίποτε σήμερα. Α, ναι. Να τα δω όλα εδώ γιατί έχει μετά και Chelsea Arsenal να αράξει το σπίτι. Α, έχει Chelsea Arsenal, βέβαια. Μπράβο, για θα δω 7 με 9 μετά θα κάτσω και τι να κατέβω τώρα και ξανέβω. Τι θα κάνω? Θα δω μόνος μου να το ευχαριστώ, να το γράψω. Ναι. Το παίζει ο Πάντος, παίζει. Δεν μου είπε τίποτε, μάλλον δεν πρέπει να παίζει, μου πες. Μην ξεχάσει ποτέ, άμα φεύγοντας ο Μπάγεβιτς η Καριόλα, να πει ο μεγαλύτερος τεχνικός σαν ο Αλεφάντος Άντερε. Να πει και μια φορά την αλήθεια. Θα την πει, θα την πει. Και αυτός, τι φοβάται. Μου βγαινε και μου έλεγε είναι ο Αλέφαντος και ο Σούλης με βοηθήσει. Και ο Σούλης να σε βοηθήσει. Ναι. Καριόλα να βοηθήσει. Βγαίνει ο Καστίγιο τώρα από την Ουρουγουάη. Τον έβαλε να παίξει αυτός. Δεν μπορώ εγώ να πω ψέματα μου. Εγώ λέει με έβαλε να παίξω, έπαιξα και με το Λεμονί λίγο, με έβαλε ο Πρωτάς, αλλά αυτή δεν ήταν προπονητή, ο καλύτερος ήταν ο Αλέφαντος. Να σου πω κάτι, με πήραν από μια ομάδα και με ρωτήσανε για το Γελαδάρι της Αλκιδόνας, αριστερό backup. Ποια ομάδα? Από το ΠΑΟΚ, τι άποψη έχεις? Το ΠΑΟΚ ρε μάλακα, δεν ήταν στον ΠΑΟΚ αυτός. Ο Γελαδάρης, όχι της Ξάνθης που ήτανε. Ο Γελαδάρης παίζει στην Αθήνα τώρα. Ναι, στην Αλκιδόνα, ναι, αριστερό backup. 30. Εντάξει, εγώ τον είχα προβλέψει, εντάξει, κολοπουστάρας είναι, αλλά εντάξει, άλλο μπακάκι, εντάξει, για τι πάω, τι να κάνει ο Πάο, για τέταρτη θέση, για πέμπτη, έκτη άμα πηγαίνει να τον πάρει, τι να τον κάτω, 30 ετών, τι να τον κάτω Γελαδάρη. Για το Σωτήρχο, ποιος είναι ο Σωτήρχο? Αυτός που ήταν στον Πανελληνιακό είναι στην Καλκιδόνα φέτος. Εγώ δει, αυτούς είναι τα αρχίδια μου τα δύο είναι, έτσι πες. Έτσι ρε κύριε. Αγαμίτσι, ποιος πάω και αρχίδια. Πού να πάει. Τώρα μ' αρχίζει και μου λέει, Σωτήρχο τον έχω δει, δεν ξέρω όταν υπάρχει. Στο χάρτη, Και Γελαδάρης άμα παίρνει ετοιμαστείτε την 12η θέση. Άμα τον πάω από τα πάρτε τις παίχτες. Εντάξει. Τον σε καμιά Κέρκυρα στήκτονε. Στην Κέρκυρα, σε αυτές. Όχι, τέλος πάντων, να σου πω, θα σε πάρω να έρθω στο Πανελλήνιο να δούμε. Μου είχες πει κάτι για την Ευρώπη, θα πας σε ομάδα, κάτι μου είχες πει, αλλά τα αφήσαμε. Δεν έχουν πέσει τηλέφωνα. Δεν πέσανε τα τηλέφωνα. Εντάξει. Έγινε Κυρνίκο, έγινε. Θα σε πάρω, έτσι. Έγινε, φιλιά, σ' αγαπώ πολύ, φιλιά. Καλά, φιλιά. Να σου πω, έλα.